This is a production made out of 10 people. We are the group to Fabian, and most of us are here, actually all of us. And we were a very rich family, and we had very weird habits. What else did you say about the production? Έλα, παίξαμε αυτό το στο θέατρο Χώρα. Παίξαμε στο θέατρο Χώρα. Σήμερα ήταν η τελευταία μας παράσταση. Τι άλλο? Πες για τη συνεργασία με τις Είμαστε μια ομάδα η οποία έχουμε ξεκινήσει από τη σχολή να είμαστε μαζί, γιατί έχουμε εδώ και 4 χρόνια. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ το Ψυχοπόλιο Μερακλείδης για τα ωραία φαγητά που μας έφεραν. Και έφεραν πάντα τα καλύτερα και πολύ περιποιημένα. Αυτά έχω να πω εγώ. Ευχαριστώ. Η Φιλιό ή η Δήμητρα? Εγώ τη Φιλιό, η Δήμητρα και η Μάρο. Μάρο Μαλάνο. Thank you, like an accusable. Thank you for everything. Thank you.